Γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Εδώ και πάρα πολλούς μήνες πίσω μου ζητήσατε να σας δείξω το πώς μπορούμε να συντηρήσουμε τις πατάτες στο καταψύχτη μας. Πραγματικά δεν το είχα ξανακάνει. Την ιδέα μου τη δώσατε εσείς. Έκανα πάρα πολλά πειράματα και κατέληξα ότι αυτός είναι ο πιο σωστός και τέλειος τρόπος. Πάμε να το δούμε. Μπορεί να έχουμε πάρα πολλές πατάτες, ποσότητα, μπορεί να καλλιεργούμε και εμείς ή να βρούμε πατάτες σε τιμή ευκαιρίας και να θέλουμε να τις αγοράσουμε. Ναι, θα το κάνουμε. Πώς μπορούμε όμως να τις αποθηκεύσουμε στο καταψύκτη μας? Ο τρόπος είναι πάρα πολύ απλός. Ως αρχή το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε λεκάνες μεγάλες και να τις γεμίσουμε με νερό. Καθαρίζουμε τις πατάτες μας και απευθείας τις προσθέτουμε μέσα στο νερό. Μην κάνετε το λάθος να αφήσετε τις πατάτες σας χωρίς νερό, γιατί θα μαυρίσουν. Τις κόβουμε όπως επιθυμούμε εμείς. Είτε για τηγανιτές όπως τις έχω εγώ εδώ, είτε κυδωνάτες για φούρνο, είτε χοντροκομμένες για πουρέ, αλλά και για γιαχνί και για όλα τα μαγειρευτά σας, είτε στρογγυλές για το μουσακά σας, αλλά και τηγανιτές είναι καταπληκτικές, ή όπως σας αρέσει περισσότερο να χρησιμοποιείτε τις πατάτες σας. Πρέπει να θυμάστε πάντα αυτό. Για κάθε 1 κιλό πατάτες χρησιμοποιούμε 2 έως 3 κουταλιές της σούπας ξύδι. Επίσης θα χρειαστούμε μισό κουταλάκι του γλυκού χοντρό αλάτι. Εδώ έχω 2 κιλά πατάτες. Ξέρετε και από τα παλιότερα βίντεο που έχω φτιάξει ότι τα λαχανικά που αγοράζω θέλω να χρησιμοποιώ ξύδι. Ακόμα και στις πατάτες. Προσθέτω το ξύδι στις πατάτες μου. Ανακατεύω να πάει παντού. Και τις αφήνω να σταθούν με το ξύδι για 5 λεπτά. Μην αφήσετε περισσότερο από 5 λεπτά τις πατάτες σας στο ξύδι, γιατί θα σφίξουν. Για ποιο λόγο χρησιμοποιούμε ξύδι? Ο λόγος είναι ο εξής. Αποβάλλει τα φυτοφάρμακα, τους μικροοργανισμούς και τα βακτηρίδια, όπως επίσης και τα λιπάσματα. Όταν περάσουν τα 5 λεπτά, θα ξεπλύνετε με κρύο και άφθονο νερό. Σε περίπτωση που έχετε ποσότητα, θα τις ξεπλύνετε όλες τις πατάτες από το ξύδι και θα τις βάλετε πάλι μέσα σε μια μεγάλη λεκάνη με κρύο και άφθονο νερό. Και σιγά σιγά θα κάνετε τη διαδικασία που θα σας δείξω. Θα βάλουμε μία κατσαρόλα να βράζει με νερό και θα προσθέσουμε μέσα στο νερό που βράζει το αλάτι. Αυτό που πρέπει να κάνετε τώρα είναι το εξής. Με την κουτάλα σας θα δοκιμάσετε το νερό. Εάν είναι πάρα πολύ αρμυρό, θα προσθέσετε λίγο νεράκι μέσα, γιατί θα γίνουν οι πατάτες αρμυρές και εμείς αυτό δεν το θέλουμε, γιατί μετά δεν θα μπορείτε να υπολογίσετε το αλάτι και θα είναι το φαγητό σας πάντα αρμυρό. Εάν το αλάτι είναι έτσι όπως θέλετε, γιατί για εμένα είναι ιδανικό αυτή τη στιγμή το νερό, θα προσθέσουμε μέσα τις πατάτες. Ανακατέψτε τες. Οι πατάτες πρέπει να είναι σκεπασμένες πάντα με νερό και όχι στην επιφάνεια. Αφήνουμε για 2 με 3 λεπτά να ζεματιστούν οι πατάτες μας, από την ώρα που θα πάρει βράση το νερό. Γιατί το κάνουμε αυτό? Ο λόγος είναι ο εξής. Με αυτόν τον τρόπο σκοτώνονται όλοι οι μικροοργανισμοί που περιέχουν τα λαχανικά μας. Και με αυτόν τον τρόπο είμαστε σίγουροι ότι κανένα λαχανικό δεν πρόκειται να μαυρίσει και να μας χαλάσει μέσα στο καταψύκτη μας. Σκεπάστε με το καπάκι ώστε να μπορέσει να πάρει πιο γρήγορα βράση το νερό μας. Από εδώ και πέρα που πήρε βράση το νερό μας, μετράμε ακριβώς 2 έως 3 λεπτά, όχι περισσότερο.
Είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε με πολύ γρήγορες κινήσεις τις πατάτες μας μέσα από το ζεστό νερό. Γιατί αν γίνουν περισσότερο θα διαλύσουν και θα είναι βραστές πλέον. Δεν θα τις έχουμε ζεματίσει. Επιπλέον, δεν θα τις αφήσετε έτσι να αχνίζουν. Εάν αφήσουμε τις πατάτες μας απλά σουρωμένες μέσα σε μια λεκάνη, οι πατάτες θα συνεχίζουν το βρασμό τους, με αποτέλεσμα οι πατάτες μας να λιώσουν. Οπότε εμείς αυτό δεν το θέλουμε. Θα τις προσθέσουμε μέσα σε μια μεγάλη λεκάνη με κρύο και άφθονο νερό. Σε περίπτωση που έχουμε ποσότητα στις πατάτες μας, εννοείται ότι αυτό το νερό δεν φτάνει για να κρυώσουν. Οπότε θα αδειάσουμε αυτό το νερό και θα προσθέσουμε καινούργιο κρύο νερό. Θα πιάσουμε τις πατάτες μας στα χέρια μας. Εάν οι πατάτες έχουν κρυώσει, τότε είναι έτοιμες. Εάν δεν έχουν κρυώσει, θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία 2 με 3 φορές. Θα αφήσουμε τις πατάτες μας να σφραγίσουν πάρα πολύ καλά μέσα σε ένα σουρωτήρι και μετά θα σας δείξω τη διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσετε. Τι έχω κάνει εδώ? Άφησα τις πατάτες μου να σφραγίσουν πάρα πολύ καλά. Έχω πάρει ένα βαθύ ταψί και έχω βάλει από την κάτω μεριά χαρτί ψησίματος. Και έχω τοποθετήσει τις πατάτες μου όπως βλέπετε τη μία δίπλα στην άλλη. Δεν έπιασα απευθείας να τις βάλω μέσα σε ένα σακουλάκι και να το κλείσω. Γιατί τι θα συμβεί? Οι πατάτες θα γίνουν μια μεγάλη πέτρα, μια μεγάλη μάζα. Με αποτέλεσμα να μην μπορώ να τις ξεκολλήσω. Αυτή τη στιγμή από την πάνω μεριά θα τοποθετήσω ακόμα ένα χαρτί ψησίματος και θα βάλω από την πάνω μεριά τις άλλες πατάτες μου. Να έχουν μια μικρή απόσταση ώστε να μην κολλήσουν μεταξύ τους. Ο τρόπος είναι ο ίδιος που χρησιμοποιώ στις μελιτζάνες για μουσακά στην κατάψυξη. Ανατρέξτε στο κανάλι μου και δείτε το βίντεο. Αυτή τη στιγμή έχω 3 χαρτιά ψησίματος μέσα στο ταψί μου. Η ποσότητα που είχα ήταν αυτή. Εάν εσείς έχετε περισσότερη ποσότητα, θα βάλετε περισσότερα χαρτιά ψησίματος με τις πατάτες σας. Με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε όλο το χρόνο και όποτε επιθυμούμε πατάτες στην κατάψυξη, χωρίς να μας νοιάζει να κάνουμε τη διαδικασία να καθαρίσουμε τις πατάτες μας ή να αγοράσουμε έτοιμες προτιγανισμένες πατάτες. Θα κουραστούμε μία φορά και θα έχουμε πατάτες όλο το χρόνο. Θα βάλουμε τις πατάτες μας μέσα στο καταψύκτη μας μέχρι να παγώσουν. Την επόμενη μέρα θα σας δείξω το τι πρέπει να κάνουμε. Την επόμενη μέρα βγάλαμε τις πατάτες μας από την κατάψυξη και κοιτάξτε πόσο ωραίες είναι. Έχουν παγώσει αλλά δεν είναι κολλημένες η μία πάνω στην άλλη. Κοιτάξτε πόσο ωραίες είναι. Τώρα είμαστε έτοιμες να τις βάλουμε απευθείας μέσα σε ένα σακουλάκι αποθήκευσης. Οι πατάτες μας είναι έτοιμες για να μπορέσουμε να τις αποθηκεύσουμε μέσα στον καταψύκτη μας. Έχουμε γράψει πάνω την ημερομηνία. Με αυτόν τον τρόπο θα αποθηκεύσουμε όλες τις πατάτες μας. Αυτές τις πατάτες μπορούμε να τις αποθηκεύσουμε στο καταψύκτη μας για έναν ολόκληρο χρόνο. Μετά από 6 μήνες έχουμε βγάλει από το καταψύκτη μας τις πατάτες για να τις τηγανίσουμε. Δεν έχουν πάθει τίποτα. Είναι ακέραιες. Τις βλέπετε? Είναι καταπληκτικές. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βγάλουμε όση ποσότητα πατάτας επιθυμούμε. Κοιτάξτε, δεν έχουν κολλήσει. Είναι τέλειες. Θα τις αφήσουμε για 5 λεπτά και αμέσως θα τις τηγανίσουμε. Δεν χρειάζεται ούτε να τις ξεπλύνουμε,
ούτε να κάνουμε τίποτα. Θα προσθέσουμε μέσα σε ένα μεγάλο τηγάνι άφθονο ελαιόλαδο ή σπορέλαιο, αναλόγως με το τι τηγανίζετε. Αυτή τη στιγμή το λάδι μας καίει πάρα πολύ. Προσθέτουμε τις πατάτες μας. Προσέχτε να μην καείτε. Εγώ σε αυτό το επίπεδο προσθέτω λίγο αλάτι. Όχι πολύ, λίγο. Θα αφήσω τις πατάτες μου να τηγανιστούν σε δυνατή φωτιά. Ένα μεγάλο μυστικό. Δεν θα πάρετε πυρούνι, κουτάλι, οτιδήποτε άλλο να ανακατέψετε τις πατάτες σας. Θα τις αφήσετε να πάρουν ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα και μετά. Εάν κάνετε το λάθος να τις ανακατέψετε τώρα, το μόνο που θα κερδίσετε θα είναι να λιώσουν οι πατάτες σας. Τώρα που έχουν πάρει ένα ωραίο κόκκινο χρώμα, θα ανακατέψουμε τις πατάτες μας πολύ προσεκτικά για να μην τις λιώσουμε. Οι πατάτες μου είναι έτοιμες, να τις βγάλω από το τηγάνι. Έχω ένα δίσκο με χαρτί απορροφητικό και θα τις βγάλω αμέσως. Τηγανίστε τις πατάτες σας όσο θέλετε εσείς. Εμένα μου αρέσουν έτσι, ροδοκόκκινες. Εγώ τις σερβίρω τις πατάτες μου από την πάνω μεριά με λίγο κεφαλοτήρι και κεφαλογραμμιέρα τριμμένη. Προσθέτω από πάνω λίγο πιπέρι και τρίβω και προσθέτω από πάνω λίγο ξερή ριγανούλα. Δεν θα προσθέσω επιπλέον αλάτι γιατί όπως είδατε ρίξαμε αλάτι μέσα στο τηγάνι. Εάν εσείς θέλετε όμως επιπλέον αλάτι, εννοείται θα προσθέσετε. Αυτές οι πατάτες είναι καταπληκτικές. Θα τις βάλετε στο στόμα σας και θα κάνουν κρίτσι κρίτσι. Τι να σας πω, πολλές φορές μας θυμίζουν κάποια πράγματα τα παιδικά μας χρόνια. Αυτές οι πατάτες πραγματικά είναι αυτές. Δοκιμάστε τες και φτιάξτε τες και θα δείτε ότι δεν θα κάνετε λάθος, γιατί η γεύση θα σας αποζημιώσει. Πατάτες που μπορούμε να έχουμε στο καταψύχτη μας όλο το χρόνο, όποτε επιθυμούμε. Όταν έχουμε ποσότητα, λοιπόν, ή αν μας περισσεύουν πατάτες, μην τις πετάτε, φτιάξτε τις έτσι. Και θα δείτε ότι θα έχετε συνέχεια έτοιμες, προφτιαγμένες πατάτες για να τις τηγανίσετε. Εύκολα, γρήγορα και κυρίως πεντανόστιμα. Πατάτες νόστιμες και τραγανές. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας, φίλοι μου. Να είστε καλά, ελπίζω να απολαύσατε και αυτό το βίντεο. Πολλά φιλάκια! Γεια σας!